Καλησπέρα σας. Είμαστε τα Podcastana. Είναι το επεισόδιο 5. Και σήμερα έχουμε καλεσμένο μαζί μας τον Ορέστη, ο οποίος είναι κοινοβουλευτικός συνεργάτης στη Βουλή της Κύπρου και θα μιλήσουμε σήμερα για πολιτική οικολογία. Γεια σου, Ορέστη. Καλησπέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω και που θα κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά. Εσείς να μας πείτε τι κάνετε που έχετε φύγει στα ξένα. Εδώ καλά είμαστε για την ώρα. Σήμερα ήταν μια καλή μέρα στη Γερμανία, τουλάχιστον στο Ρήνο που είμαστε εμείς εδώ, και ήταν κάπως μεσογειακή θα έλεγα η μέρα. Ναι. Έβγαλε ήλιο, είχε καθαρό ουρανό, κάπως σαν να ζήσαμε μια μέρα στη Μεσόγειο. Ναι. Σαν να πήγαμε Μαγιόρκα. Ναι. Μάλιστα. Εσείς εκεί, στο νησί της Αφροδίτης. Έχουν πιάσει ζέστες για τα καλά εδώ και αρκετό καιρό. Βέβαια κάνει κάτι περίεργα ώρες-ώρες με ξαφνικές βροχές και τέτοια. Αλλά σε γενικές γραμμές έχουμε μπει σε καλοκαιρινή περίοδο. Εντάξει, είναι σύνηθες για την Κύπρο. Μπορούμε μετά έτσι στο πλαίσιο της συζήτησης να συζητήσουμε για το πώς αυτές οι πολύ ζεστές περιόδοι, ειδικά στην Κύπρο, θα αρχίσουν να διωγγώνονται, να γίνονται πιο έντονες και να έχουν μεγαλύτερη διάρκεια λόγω της κλιματικής κρίσης. Αλλά ας το αφήσουμε έτσι στην πορεία αυτό να το συζητήσουμε. Ναι, πάντως να προσθέσω εδώ ότι δυστυχώς όλη η Μεσόγειος θα έχει θέματα με ξηρασίες και αυτό που λέμε τα ακραία καιρικά φαινόμενα, πιο μεγάλα καλοκαίρια και πιο ζεστά, οι χειμώνες δεν είναι πια χειμώνες, όλο αυτό και στην Ελλάδα και στην Ισπανία και στην Πορτογαλία. Τις πιάνει αυτές τις χώρες, δεν τις γλιτώνουμε. Και Κύπρο εννοείται. Και η Τουρκία και τα λοιπά. Η Κύπρος είναι hot spot της Μεσογείου και θεωρείται από τις πρώτες χώρες που θα επηρεαστούν. Θα υποστούν ερημοποίηση λόγω της κλιματικής κρίσης και έχουν κυκλοφορήσει έτσι και μια-δυο πρώτες έρευνες σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Η μία ήταν από το Κυπριακό Ινστιτούτο Ερευνών και άλλη δεν θυμάμαι από πού, που δείχνουν πώς θα διαμορφωθεί το νησί και με την άνοδο της Στάθμης, που είναι διαφορετικό από την ερημοποίηση, αλλά δείχνει πόσο έντονα επηρεάζεται η Κύπρος από την κλιματική αλλαγή. Αυτό είναι τρομακτικό. Είναι τρομακτικό. Νομίζω ότι δεν έχουν αντιληφθεί οι περισσότεροι Κύπροι το πόσο έντονο είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, το γραφικό που παρουσίαζαν ήταν για το 2100 και ουσιαστικά λείπει ένα 30 με 40% της χερσαίας έκτασης του νησιού, γιατί έχει βυθιστεί στη θάλασσα. Είναι όντως τρομακτικό. Είναι ζήτημα επιβίωσης για την Κύπρο το θέμα της κλιματικής κρίσης. Όχι ότι μπορεί η λήψη μέτρων από πλευράς του κράτους μόνο της Κύπρου να αναχαιτήσει τις επιπτώσεις, αλλά ο καθένας πρέπει να κάνει το κομμάτι του. Και είναι σημαντικό στην Κύπρο, ειδικά που ξέρουμε ότι θα επηρεαστεί τόσο έντονα, να κάνουμε έστω αυτό το μικρό που μας αναλογεί στο puzzle του πλανήτη. Ναι, αυτό που ήθελα να προσθέσω λίγο πάνω σε αυτό που λες, πιστεύω ότι είναι κάπως πρόβλημα όταν κάνεις ένα γράφημα για το 2100, γνώμη μου, γιατί σου λέει άλλος στο 2100 δεν θα ζούμε, εμείς ούτε τα παιδιά μας. Που ξέρεις, είναι κάπως κοντόφθαλμο βέβαια, αλλά δεν δραστηριοποιεί πολύ άμεσα. Γιατί από ό,τι έχω καταλάβει και από την εμπειρία με διάφορα πράγματα, είμαστε πολύ άμεσα ζώα. Δηλαδή θέλουμε το σημερινό, βαριά το αυριανό, το 2100, φαντάζει πάρα πολύ μακρινό. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ πολλές φορές μιλώντας με κόσμο στον δρόμο, παλιότερα που δούλευα στο WWF, υπήρχαν άνθρωποι που μου λέγανε ότι τι με νοιάζει για το μέλλον και αυτά. Λέω, τα παιδιά σας, λέει, τα παιδιά μου εντάξει, θα κάνω ό,τι. Δηλαδή, ακόμη και για τα παιδιά τους δεν τους ένοιασε. Είναι τρομακτικό να το λες αυτό. Δηλαδή, φέρνεις ένα παιδί στον κόσμο και δεν σε νοιάζει σε τι κόσμο τον φέρνεις. Ναι. Είναι πολύ εγωκεντρική και κοντόφθαλμη και πρόσκαιρη οπτική των πραγμάτων. Και εντάξει, παιδιά, αυτό επειδή
κάνουμε αυτές τις συζητήσεις γενικά και για άλλα θέματα, όπως είναι το ζήτημα του βιγκανισμού. Αυτή η οπτική των πραγμάτων, αυτή η νοοτροπία, αυτός ο τρόπος που είναι ρυθμισμένος ο ανθρώπινος εγκέφαλος μερικές φορές να σκέφτεται, είναι σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα ζητήματα. Είναι πρώτα να δω την πάρτη μου, πρώτα να είμαι εγώ καλά, πρώτα να διασφαλίσω την δική μου διαβίωση και όλα τα άλλα έρχονται δεύτερα, τρίτα, τέταρτα. Ακριβώς. Απλά δεν καταλαβαίνουν πόσο συνδεδεμένοι είμαστε με αυτό και ότι τους επηρεάζει. Δηλαδή, έρχεται πολύ πιο γρήγορα η κλιματική αλλαγή, κρίση, μάλλον να το πω κλιματική κρίση από ό,τι λέγανε. Δηλαδή, είναι ήδη εδώ, υπάρχουν ήδη κλιματικοί μετανάστες. Έχουμε δει ήδη ακραία καιρικά φαινόμενα. Δεν είναι ότι θα δούμε εμείς ή τα παιδιά μας ή τα εγγόνια μας. Εμείς θα βιώσουμε τις κλιματικές, όλες αυτές τις καταστροφές. Εννοείται. Το ζήτημα είναι ότι σκεπτόμενοι με αυτόν τον τρόπο όλοι οι υπόλοιποι, παρουσιάζεται και είναι πραγματικότητα η αιτία για την οποία καταστρέφεται ο πλανήτης. Δηλαδή, ακριβώς για αυτό το λόγο, ακριβώς από το γεγονός ότι όλοι οι υπόλοιποι, οι μεγάλες εταιρείες, οι πολυεθνικές, οι ατομικότητες από μόνες τους δεν ενδιαφέρονταν για τον δίπλα τους, δεν ενδιαφέρονταν για την επόμενη γενιά. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο επήλθε και είναι πλέον τόσο ορατή η κλιματική κρίση. Πολλοί ερευνητές, επιστήμονες πλέον το ονομάζουν και κλιματικό χάος ή κλιματική κατάρρευση, ακριβώς γιατί έχει γίνει τόσο ανεξέλεγκτο και τόσο απρόβλεπτο όλο αυτό, το πόσο επηρεάζει η μία παράμετρο στην άλλη. Πλέον δεν είναι εύκολο οι επιστήμονες να την προβλέψουν, να την διατυπώσουν. Και γι' αυτό λένε ότι αν η υπερθέρμανση του πλανήτη ξεπεράσει τους 2-2,5 βαθμούς Κελσίου, πλέον δεν μπορούμε να προβλέψουμε τι θα αναμένουμε. Όλο αυτό περιγράφει ακριβώς ένα χάος που επικρατεί και θα επικρατήσει στον πλανήτη. Είτε με ακραία καιρικά φαινόμενα, είτε με αδυναμία να καλλιεργείς φαγητό, είτε με την άνοδο της στάθμης της θάλασσας. Επίσης, παρένθεση, να μην πούμε ότι τα ζώα δεν μπορούν καν να προσαρμοστούν στις συνθήκες, π.χ. τα δελφίνια και άλλα θαλάσσια ζώα, όταν αυξηθεί έστω και λίγο η θερμοκρασία της θάλασσας, ψήνονται ζωντανά, ξεβράζονται, όλα αυτά. Δηλαδή, έχουν τα προβλήματά τους με τις γεωτρήσεις, τα πλαστικά, την ηχορύπανση από τα σόναρ, την αλία, ναι, όλα αυτά έχουν τώρα και την αλλαγή της θερμοκρασίας που και αυτό τα επηρεάζει. Τις αρκούδες, τα άλλα ζώα που πέφτουν σε χειμέρια νάρκη, μειώνεται ο χρόνος της χειμέριας νάρκης, επηρεάζεται το οικοσύστημα, τα φυτά, όλα αυτά δεν μπορούν να προσαρμοστούν στις συνθήκες. Είναι πάρα πολύ γρήγορες οι αλλαγές πλέον για να μπορέσει ένα ζώο να χρησιμοποιήσει αυτό που λέμε την εξελικτική θεωρία και να μπορέσει να προσαρμοστεί. Δεν προλαβαίνει. Ακριβώς. Θυμάμαι ότι το συζητούσατε και το είχατε αναφέρει και στο πρώτο επεισόδιο, αν δεν κάνω λάθος, που υπόθηκε για το COVID, πώς ξεκίνησε ο COVID. Ακόμα και αν δεν μπορεί να επιβεβαιωθεί ή δεν επιβεβαιωθεί ποτέ ότι ξεκίνησε από τον παγκολίνο ή μια νυχτερίδα που έφαγε κάποιος άνθρωπος στην Κίνα, όλο αυτό έχει αναδείξει μια πολύ σημαντική πτυχή των πραγμάτων, ότι οι τεράστιες πιέσεις που δέχονται τα οικοσυστήματα από την ανθρώπινη δραστηριότητα, είναι βέβαιο ότι αν όχι στο παρελθόν ή τώρα, στο άμεσο μέλλον θα έχουν αυτή την αρνητική επίπτωση στις ανθρώπινες κοινωνίες. Είτε αυτό αφορά ιώσεις, είτε αυτό αφορά την υποβάθμιση των οικοσυστημάτων και πολλές φορές την υποβάθμιση των εδαφών και άρα την αδυναμία μας να καλλιεργήσουμε τρόφιμα, είτε 1000 άλλα πράγματα. Τέλος πάντων, σε όλα αυτά, τουλάχιστον κατά τη δική μου οπτική και πολλών άλλων ανθρώπων, έρχεται με κάποιον τρόπο να δώσει ή θέτει προτεραιότητα, ας πούμε, να δώσει λύσεις η πολιτική οικολογία. Είναι ένα κίνημα το οποίο πάει αρκετά πίσω, δεν είναι πρόσφατο. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια και λόγω της πιο άμεσης
επίπτωσης και λόγω της πιο έντονης ορατότητας που έχει από τις επιπτώσεις του, της κλιματικής κρίσης, έχει γνωρίσει κάποια άνοδο, ας πούμε, το κίνημα της πολιτικής οικολογίας. Που είναι... Πάνω σε αυτό, συγγνώμη, θες να μας πεις όχι, τι είναι η πολιτική οικολογία? Παιδιά, τι είναι η πολιτική οικολογία? Είναι ας πούμε, μια ιδεολογία στην οποία προτεραιότητα μπαίνει το πώς οι ανθρώπινες κοινωνίες μπορούν με βιώσιμο τρόπο να συνυπάρξουν με τον πλανήτη. Στο δικό μου μυαλό είναι, αν το απλοποιήσω, είναι αυτό το πράγμα. Πώς οι ανθρώπινες κοινωνίες μπορούν με βιώσιμο τρόπο να συμβιώσουν με τον πλανήτη, με τα οικοσυστήματα, με τα υπόλοιπα είδη. Δεν ξέρω αν είναι κάπως διαφορετικό. Κατανοητό. Λοιπόν, τώρα θέλω να πάμε... Θέτει ως προτεραιότητα η πολιτική οικολογία την προστασία του περιβάλλοντος υπό την έννοια του ότι οι ανθρώπινες κοινωνίες, οι άνθρωποι, οι πολίτες είναι κομμάτι του, είναι οργανικό μέρος του και εφόσον δεν μπορεί να είναι υγιές το περιβάλλον και να είναι βιώσιμο, δεν μπορούν ούτε οι ανθρώπινες κοινωνίες να ευημερούν. Και αυτό έχει διάφορες προεκτάσεις. Μπορεί να έχει οικονομικές προεκτάσεις, μπορεί να έχει κοινωνικές προεκτάσεις, μπορεί να έχει προεκτάσεις στην ανθρώπινη υγεία. Σωστά. Πιστεύω θα έπρεπε σε όλες τις χώρες να ήταν πολύ σημαντικό να ήταν δυνατή, να ήταν τα πράσινα κόμματα που λέμε να ήταν δυνατά. Εδώ στη Γερμανία είναι αρκετά δυνατά εδώ και πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες. Στην Ελλάδα προσπαθήσαμε να κάνουμε ένα τέτοιο βήμα. Από ό,τι φαίνεται ο κόσμος δεν ήταν ακόμα έτοιμος δυστυχώς στο να στραφεί σε κάτι τέτοιο. Θα μας πεις και για την Κύπρο σε λίγο. Μιλώντας για την Ελλάδα τώρα, για αυτή την χώρα που εγώ την... βασικά γράφω το Ελλάδα με αλφαγιώτα και να το πω αυτό. Λοιπόν, για πολλούς λόγους. Γιατί διαφωνώ με την σύγχρονη Ελλάδα σε σχέση με την αρχαία, ότι είναι άλλες οντότητες. Τέλος πάντων, για την Ελλάδα του 2024 και του 2022 και όλα αυτά που ζήσαμε, θέλω να πω ότι ακόμα δεν θεωρεί ο μέσος πολίτης σημαντικά τα περιβαλλοντικά ζητήματα ώστε να επηρεάσουν την ψήφο του. Ναι, είναι δευτερεύον θέμα, μη σου πω τρίτευον. Τα κυριότερα που είδαμε εμείς να επηρεάζουν είναι η τσέπη του πολίτη, δηλαδή οι λογαριασμοί, τα κέρδη των εταιριών, και μετά ήταν ζητήματα πολύ τυπικά, τα οποία νομίζω υπάρχουν σε όλες τις ανθρώπινες κοινωνίες, του στυλ η ασφάλεια του πολίτη, η υγεία, δηλαδή η οικολογία και το περιβάλλον και αυτά τα ζητήματα δεν είναι ακόμα ζητήματα που απασχολούν το μέσο Έλληνα. Και όταν ήμασταν στο Πράσινο και ΜΟΒ και κάναμε τη συζήτηση, είχα πει κάποια στιγμή σε μια κεντρική συζήτηση διαδικτυακή ότι καλώς ή κακώς εμείς στην Ελλάδα του σήμερα, του πέρσι δηλαδή, δεν μπορούμε να γίνουμε κυβερνητικό κόμμα, γιατί εξ αρχής δεν νοιάζουν τον πολίτη αυτά που θέλουμε να πούμε, οπότε είναι ένα ποσοστό που είχα πει εγώ γύρω στο 8% που είναι το ταβάνι μας. Δεν μπορείς να πας παραπάνω και τότε το ταβάνι, το 8% που είχα θέσει εγώ, είναι ένα πολύ αισιόδοξο σενάριο. Ναι. Η κατάσταση στην Κύπρο σε σχέση με την περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση πώς είναι ο κόσμος εκεί, ασχολείται παραπάνω, είναι και αυτός λίγο πιο αδιάφορος? Πριν πάμε στην Κύπρο, ένα γενικότερο σχόλιο. Δυστυχώς, όντως ακόμα δεν είναι στις προτεραιότητες τουλάχιστον των δυτικών κοινωνιών τα ζητήματα του περιβάλλοντος. Ο λόγος που δεν είναι ακόμα στις προτεραιότητες είναι γιατί δεν έχουν βιώσει σε τόσο έντονο βαθμό τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Αυτό τα επόμενα χρόνια, την επόμενη δεκαετία, 20ετία, θα αλλάξει πάρα πολύ έντονα. Και αυτός είναι και ο λόγος που τα περισσότερα κόμματα, έστω και προσχηματικά, έχουν αρχίσει πλέον να θέτουν στις ατζέντες τους περιβαλλοντικά ζητήματα. Απ' την άλλη, έχουμε και ένα άλλο φαινόμενο. Σε πιο ανεπτυγμένες κοινωνίες ή σε κοινωνίες στις οποίες οι άνθρωποι δεν έχουν
τόσο έντονη ανησυχία βιοπορισμού, όπως είναι η Γερμανία, έχουν την πολυτέλεια να ασχοληθούν με τα ζητήματα της οικολογίας. Γι' αυτό και βλέπουμε τους πράσινους της Γερμανίας να έχουν ανέβει τόσο πολύ και να είναι πλέον συγκυβερνών κόμμα. Απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει ένα κόμμα να φτάσει σε σημείο να συγκυβερνάει, να είναι από μόνο του κυβέρνηση, είναι να έχει θέσεις σε όλα τα ζητήματα. Η οικολογία και τα περιβαλλοντικά, κατά την άποψή μου, συνδέονται πολύ άμεσα με όλες τις πτυχές και την οικονομική και την κοινωνική και την υγεία και όλα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και ζητήματα στα οποία δεν μπορεί να γίνει εύκολη σύνδεση με την κλιματική κρίση, με τα περιβαλλοντικά ζητήματα. Είναι σημαντικό κατά την άποψή μου, και εδώ θέλω να κάνω έτσι και μια μικρή στο κόμμα των Πρασίνων της Γερμανίας, η ευαισθητοποίησή σου σε ζητήματα περιβάλλοντος που υποδεικνύουν κατά κάποιο τρόπο έτσι πολύ χαλαρό ότι έχεις ευαισθητοποίηση και ενσυναίσθηση για πράγματα που δεν έχει ο μέσος άνθρωπος. Η ευαισθητοποίηση σου αυτή πρέπει να συνάδει και με τη στάση σου στην πολιτική σε άλλα ζητήματα. Για παράδειγμα, για μένα είναι τραγικό ότι οι πράσινοι της Γερμανίας δεν έχουν ξεκάθαρη στάση για το ζήτημα της Παλαιστίνης και την ευθύνη, την ασήκωτη που έχει το κράτος του Ισραήλ. Αν δεν κάνω λάθος, στη Γερμανία ο Υπουργός Εξωτερικών ή η Υπουργός Εξωτερικών είναι των Πρασίνων και έχει πολύ αρνητικό ρόλο σε αυτό το ζήτημα. Δυστυχώς η κατάσταση είναι τραγική από θέμα, πώς να το πω, συμπάθειας. Νομίζω ότι, όπως έχω εξηγήσει σε συζητήσεις που δεν υπογραφούνται, είναι ότι πολύ απλά, όσο κοινικό και αν ακούγεται, το Ισραήλ ελέγχει τις ΗΠΑ και οι ΗΠΑ ελέγχουν τη Γερμανία. Είναι αυτό, δεν έχει κάτι άλλο. Είναι η πιο απλή και γρήγορη ανάγνωση. Μπορούμε να κάνουμε πολύ μεγάλη κουβέντα σε αυτό και ειδικά εγώ που έχω κάποια χρόνια στη Γερμανία και έχω ασχοληθεί κάπως πιο πρακτικά με το ζήτημα, αλλά είναι μια άλλη συζήτηση. Η Γερμανία δυστυχώς έχει παίξει και αυτή ένα πολύ μεγάλο αρνητικό ρόλο σε όλη αυτή την κατάσταση που ζούμε εδώ και 7 μήνες. Απλά δυστυχώς δεν είναι κάτι που μπορούμε να αναλύσουμε σήμερα, αν και καλό είναι να ακουστεί. Απλά ήθελα να πω κάτι το οποίο δυστυχώς δεν μπορώ να το πω τώρα, γιατί το ξέχασα. Είναι τόσο απλό. Απλά ήθελα να πάμε σε ερωτήσεις. Αν το θυμηθώ θα το αναφέρω. Λοιπόν, πριν πάμε στις ερωτήσεις, να κάνω έτσι και μια πολύ πολύ γρήγορη αναφορά για την Κύπρο, για την πολιτική οικολογία στην Κύπρο. Να πω έτσι επιγραμματικά ότι στην Κύπρο υπάρχει οικολογικό κίνημα. Βασικά ξεκίνησε ως οικολογικό κίνημα, πλέον είναι πράσινο κόμμα, έχει κοινοβουλευτική εκπροσώπηση από το 2001, είναι το κίνημα οικολόγων Συνεργασία Πολιτών. Είχα κι εγώ ένα πέρασμα από το κίνημα οικολόγων. Είχαν το 2001 έναν βουλευτή, μέχρι το 2016 τους έκαναν 2 και το 2021 τους έκαναν 3 από τους 56. Είναι 56 οι βουλευτές της Κυπριακής, της Βουλής των Αντιπροσώπων, έτσι ονομάζεται, η Βουλή στην Κύπρο. Είχαμε μία αποχώρηση από το κίνημα οικολόγων το 2000, πέρσι τέτοιο καιρό περίπου, πριν 8-9 μήνες. Οπότε τώρα έχουν 2 βουλευτές. Εντάξει, για να μην κρυβόμαστε και πίσω από το δάχτυλό μας, η αποχώρηση ήταν η κυρία Ταλίδου, για την οποία εργάζομαι και εγώ στη Βουλή. Μετά την αποχώρησή της υπήρξαν μια σειρά άλλων αποχωρήσεων. Γενικά υπήρχαν ζητήματα στους πράσινους της Κύπρου, πολιτικής χρειάς, και πλέον κατά τη δική μου άποψη δεν εκπροσωπεί έναν προοδευτικό πολιτικό χώρο το κίνημα οικολόγων Συνεργασία Πολιτών στην Κύπρο.
Καταλήγω πάλι σε αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι είναι σημαντικό όταν έχεις ενσυναίσθηση για ζητήματα όπως είναι το περιβάλλον, που δεν έχουν την πολυτέλεια να βιώσουν αυτή την ενσυναίσθηση όλοι οι άνθρωποι. Είναι σημαντικό να έχεις εξίσου δυνατή ενσυναίσθηση και εξίσου προοδευτική στάση σε όλα τα ζητήματα της πολιτικής. Στην Κύπρο τώρα η κατάσταση σε σχέση με τα περιβαλλοντικά είναι, θα έλεγα, κακή. Έχουμε σωρία παραβιάσεων του ενωσιακού δικαίου, δηλαδή του ευρωπαϊκού κεκτημένου, σε διάφορα ζητήματα, όπως είναι η προστασία των ακτών, όπως είναι η διαχείριση των αποβλήτων, όπως είναι η ατμοσφαιρική ρύπανση, σε διάφορα ζητήματα. Θα μου έρθουν κι άλλα στην πορεία. Οπότε είναι σημαντικό όσες περιβαλλοντικές φωνές υπάρχουν να ακούγονται και να κάνουν δουλειά. Ορέστη, επειδή θυμήθηκα τι θέλω να πω και μπορώ να το αναφέρω, ήθελα να πω για την οικολογία στην Ελλάδα, για να το ξέρει καλύτερα από μένα αυτό. Είναι ότι πώς να μιλήσεις για οικολογία στην Ελλάδα όταν ακόμα και σήμερα υπάρχουν άνθρωποι που λένε τον λαϊκό αστικό μύθο της επαρχίας ήρθαν οι οικολόγοι και αφήσανε φίδια. Και λύκους και τέτοια. Ναι, δηλαδή ότι ξέρεις, είναι... δεν το ξέρω αυτό, για να είμαι ειλικρινής, ότι υπάρχει. Δεν το έχουν πει εσένα στην Κύπρο, υπάρχει μόνο στην Ελλάδα αυτό. Μάλλον είναι ελλαδίτικο αυτό, γιατί να φανταστείς, το έχω ακούσει κι εγώ. Καλά, η Άννα, φαντάζομαι και από όσο μου έχει πει θα το έχει ακούσει αρκετές φορές, και ήταν ένα πράγμα το οποίο ήταν πως η άγνοια καταφέρνει πολλές φορές να δημιουργεί καταστάσεις, αστικούς μύθους, και οι οποίες να έχουν πραγματικό αντίκτυπο σε άτομα που κάνουν δουλειά, με το να τους μποϊκοτάρει ένα τελείως αυθαίρετο συμπέρασμα, ότι υπάρχουν κάποιοι τρελοί οι οποίοι, ξέρεις, αφήνουν φίδια και οτιδήποτε. Και αυτό ήταν ένα πράγμα που το έχω ακούσει από διαφορετικές περιοχές στην Ελλάδα. Δηλαδή δεν είναι ότι όντως κάπου πήγανε κάποιοι οικολόγοι, ξέρω εγώ, στην Αρκαδία και αφήσαν στο βουνό φίδια. Ήταν κάτι που ακουγόταν από πολλά πράγματα. Και να πω κάτι και μετά θα πάρεις το λόγο. Είναι ότι όταν είχαμε πάει σε μια διαμαρτυρία για το κυνήγι... Στον κυνηγητικό σύλλογο, για το κυνήγι. Ήταν διαμαρτυρία για μια έκθεση κυνηγητική. Ας μην πω ό,τι θέλω να πω, γιατί θα μας κόψουν. Λοιπόν, ήρθε ένας κύριος που κυνηγούσε και μας είπε ότι σε ένα νησί που πήγαινε για κυνήγι ήρθαν οι οικολόγοι και αφήσανε ή πήρανε κάτι ζώο. Νομίζω αφήσανε λίγκες. Αφήσανε λίγκες οι οικολόγοι. Ναι, δεν είχαν τι να κάνουν οι οικολόγοι και πήραν μερικά σκάφη, πήραν μερικούς λίγκες και τους αφήσανε σε ένα απομονωμένο νησί. Να πω εγώ εδώ τώρα, επειδή πολλοί κόσμος δεν το ξέρει αυτό, ότι τα οικοσυστήματα πολλές φορές δεν μένουν σταθερά. Δηλαδή, π.χ. τώρα έχουν κατέβει λύκοι στην Πάρνηθα. Αλλάζουν τα οικοσυστήματα, μειώνονται κάποιες φορές, αυξάνονται κάποιες φορές τα φίδια, οι θηρευτές δηλαδή μπορεί να αυξηθούν, μπορεί να μειωθούν, είναι ανάλογα με το... Και από ανθρώπινη παρέμβαση. Και από ανθρώπινη παρέμβαση. Φωτιές, πλημμύρες, κτίσματα. Αλλάζουν αυτά. Αυτοί που πραγματικά αφήνουν ζώα στην φύση για να τα κυνηγήσουν είναι οι κυνηγοί και όχι οι λίγκες. Έχουν αγριογούρνα, πέρδικες και αυτά, τα εκτρέφουν ή και ελάφια. Και αυτό στα αγγλικά λέγεται canned hunting, δηλαδή πώς το λένε, κυνήγι κονσέρβας που το κάνουν με τα λιοντάρικια. Αλλά για να μην τώρα που λες αυτό, Άννα, την προηγούμενη εβδομάδα είχε βγει ανακοίνωση από το Ταμείο Θήρας, έτσι λέγεται εδώ στην Κύπρο, για λαγούς τους οποίους είχαν αφήσει ελεύθερους πριν 5 μήνες και όταν τους αφήνουν ελεύθερους για λόγους στατιστικούς, για να παρατηρούν τη συμπεριφορά τους και πώς καταλήγουν, έβγαλαν ανακοίνωση με την οποία ενημέρωναν ότι από τους 20, 25, 30, δεν θυμάμαι τώρα τον αριθμό, λαγούς που άφησαν, πλέον δεν ζει κανένας. Είτε επειδή δεν κατάφεραν να επιβιώσουν στη φύση, είτε επειδή κυνηγήθηκαν. Θέλω να πω ότι είναι τέρμα οξύμορη αυτή η πρακτική. Να εκτρέφει ζώα για να τα αφήσεις σε ένα περιβάλλον στο οποίο προφανώς δεν είναι συνηθισμένα, καταδικασμένα να πεθάνουν μετά από λίγους μήνες.
και το κάνεις για να τα βρεις εσύ μετά, Διασκέδαση. να τα έχεις ως θυράματα, να γεμίσει ο τόπος, ας Είναι πούμε. παρανοϊκό, παιδιά, αυτό το πράγμα. Είναι παράνοια, αλλά το οξύμορο είναι αυτό που κατηγορούν τους οικολόγους ότι παρατάνε, ξέρω εγώ, φίδια και αυτά, και εγώ έχω ακούσει τα πάντα, ότι η λύκη που βλέπουμε πλέον είναι η ρώσικη και όχι η ελληνική, αυτή τους φέρνει από Ρωσία. Κάτι απίστευτα πράγματα, και είμαι αυτό, και να θέλαμε. Δεν υπάρχει κάποιος χώρος που τους εκτρέφουμε τόσο εύκολα ένα τέτοιο ζώο και μετά τους αμολάς. Δεν γίνεται αυτό. Δεν είναι αρχικά, πώς λένε, εξημερωμένος ο λύκος για να ακολουθεί τέτοιες διαδικασίες. Τέλος πάντων, αυτά είναι ιστορίες για αγρίες, οι οποίες όμως δυστυχώς έχουν φτάσει στο επίπεδο να επηρεάζουν κυριολεκτικά την ελλαδίτικη κοινωνία. Από ό,τι μας είπες, δεν υπάρχουν τέτοιοι. Τουλάχιστον αυτός ο μύθος δεν υπάρχει στην Κύπρο. Όχι, για να είμαι δίκαιος, από την ίδρυση του, ας πούμε, το κίνημα οικολόγων έχει κάνει σημαντική δουλειά. Δηλαδή, έχει καταφέρει έστω και σε ένα μικρό κομμάτι του πληθυσμού να περάσει την αντίληψη ότι το περιβάλλον έχει νόημα, έχει αξία να ασχοληθείς με το περιβάλλον. Και επίσης, έχοντας κιόλας επιρροές προφανώς από τους Ευρωπαίους Πρασίνους, οι οποίοι είναι μια ευρωπαϊκή ομάδα αρκετά οργανωμένη, παράγουν σημαντική πολιτική σε όλα τα επίπεδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Έχουν καταφέρει επηρεασμένοι και τροφοδοτώντας, έχοντας πληροφορίες και τρόπο εργασίας και δομές και όλα αυτά από τους Ευρωπαίους Πράσινους, να στήσουν ένα πολιτικό χώρο συμπαγή, ο οποίος έχει διάρκεια σε αυτά τα χρόνια, και μπορεί αυτή τη στιγμή να διαφωνώ πολύ έντονα σε πολιτικό επίπεδο με τους οικολόγους. Παρ' όλα αυτά, οφείλω να τους αναγνωρίσω ότι έχουν παράξει έργο και κατάφεραν σε περιόδους στις οποίες στην Κύπρο δεν ασχολιόταν κανείς με τα περιβαλλοντικά, να το βάλουν στην πολιτική συζήτηση. Μπράβο, αυτό είναι πολύ σημαντικό, να γίνεται η αρχή και να βλέπουμε και αποτελέσματα. Ναι. Τώρα, μια ερώτηση που είχαμε είναι τι αρμοδιότητες έχεις εσύ στην καθημερινότητά σου, στη δουλειά σου? Παιδιά, ο κοινοβουλευτικός συνεργάτης, θα σας πω εγώ τι κάνω στην καθημερινότητά μου. Υπάρχουν βουλευτές οι οποίοι αξιοποιούν με διαφορετικό τρόπο τους κοινοβουλευτικούς συνεργάτες τους. Κάθε βουλευτής έχει δικαίωμα να προσλάβει έναν κοινοβουλευτικό συνεργάτη και τον αξιοποιεί όπως θεωρεί εκείνος ότι εξυπηρετεί το κοινοβουλευτικό του έργο. Εγώ αυτό που κάνω είναι να ετοιμάζω σημειώματα, δηλαδή ένας βουλευτής κατά τη διάρκεια της εβδομάδας παρακολουθεί επιτροπές. Και μια φορά τη βδομάδα είναι και η Ολομέλεια της Βουλής. Σε αυτές τις επιτροπές συζητάνε κάθε φορά διαφορετικά θέματα. Στην Ολομέλεια ψηφίζουν νομοθετήματα. Οπότε η δουλειά του συνεργάτη κατά βάση είναι να κάνει τη μελέτη, να κάνει το διάβασμα που απαιτείται για να μπορεί ο βουλευτής να ανταπεξέλθει στις επιτροπές και στην εκάστοτε συζήτηση. Οπότε αυτό που κάνω είναι σημειώματα, το ρεζουμέ, ας πούμε, τις βασικές πληροφορίες κάθε συζήτησης, γνωρίζοντας πάντα, είναι πολύ σημαντικό να έχεις κατά κάποιο τρόπο κοινή αντίληψη με τον βουλευτή με τον οποίο εργάζεσαι, γνωρίζοντας πάντα τι θεωρεί σημαντικό και τι όχι η κυρία Αταλίδη για την οποία εργάζομαι εγώ. Μετά από εκεί και πέρα... από συνεδρίαση σε συνεδρίαση δηλαδή, και κρατάς την περίληψη, ας πούμε, από αυτόν που υπόθηκαν. Ναι, αυτό είναι μία πτυχή. Εγώ μιλάω για τη δουλειά που γίνεται πριν από τη συνεδρίαση, που είναι το διάβασμα που πρέπει να κάνει ο βουλευτής. Ένας βουλευτής, επειδή έχει πολύ πιεσμένο πρόγραμμα κατά τη διάρκεια της ημέρας, δεν είναι σε θέση, δεν έχει χρόνο να κάτσει να διαβάζει σελίδες ολόκληρες, δεκάδες σελίδες για ένα θέμα το οποίο θα συζητηθεί στην Επιτροπή. Οπότε εγώ αυτό που κάνω είναι πριν την Επιτροπή να διαβάζω και να δίνω τα βασικά σημεία, τα πιο σημαντικά σημεία στην βουλεύτρια για την οποία δουλεύω.
Μετά, κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης, εννοείται ότι ναι, κρατάς σημειώσεις για το ποια είναι τα βασικά που υπόθηκαν. Αλλά πέραν αυτού, είναι οι παρεμβάσεις του βουλευτή στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, όπου και πάλι για το εκάστοτε θέμα πρέπει να τον τροφοδοτήσεις με βασικές πληροφορίες. Και σίγουρα πρέπει να παρακολουθείς την επικαιρότητα, να ξέρεις τι παίζει, ποια θέματα έρχονται στην επιφάνεια για να είναι σε θέση... Θεωρώ ότι είναι αρκετά δύσκολη η δουλειά ενός Ακούγεται απαιτητική και η δικιά σου δουλειά, πολύ. Ναι, θεωρώ ότι των πολιτικών είναι ακόμα πιο απαιτητική, γιατί είναι αυτοί που βγαίνουν μπροστά και εντάξει, έχουμε δει δεκάδες πολιτικούς οι οποίοι αραδιάζουν βλακίες, πράγματα είτε fake news, είτε ανακρίβειες, είτε αερολογίες, αοριστολογίες, χωρίς να έχουν την ευθυξία ότι μην πω κάτι που είναι λάθος. Εγώ το άτομο με το οποίο εργάζομαι θέλει ό,τι βγαίνει από το πρόσωπό του να είναι 100% διαπιστωμένο και να ισχύει, να είναι σωστό. Οπότε αυτό ναι, μου μεταφέρει από τη μία ένα βάρος για να παρέχω σωστή πληροφόρηση, αλλά απ' την άλλη θεωρώ ότι τη δύσκολη δουλειά την κάνει αυτός που βγαίνει μπροστά και μιλάει, γιατί αυτός θα εκτεθεί σε περίπτωση που κάτι δεν μπει καλά. Και είναι για όλα τα θέματα, δεν είναι μόνο το περιβάλλον, είναι για τα πάντα, σωστά. Ο κάθε βουλευτής εστιάζει σε συγκεκριμένους τομείς. Η βουλεύτρια για την οποία δουλεύω εγώ ασχολείται με ανθρώπινα δικαιώματα, με περιβαλλοντικά και με ζητήματα θεσμών, διαφθοράς, διαφάνειας, όλα αυτά. Τέλειο. Είχαμε διάφορες ερωτήσεις και ήθελα να σου πω ότι κάποιες ερωτήσεις είναι προβοκατόρικες κάποιες. Δεν τις έχουν κάνει φίλοι σου ή αντίπαλοι σου. Πάντως η ερώτηση είναι πότε θα γκρεμίσουμε τον καπιταλισμό. Και η άλλη ερώτηση ήταν αν είχες να διαλέξεις ένα, θα ήταν κομμουνισμός ή καπιταλισμός. Δεν ξέρω αν είναι τρόλ, αλλά τις πήραμε αυτές ως ερωτήσεις. Και εμείς ό,τι ερωτήσεις δεχόμαστε τις ανεβάζουμε για να απαντηθούν από το άτομο που θέλει να μιλήσει. Λοιπόν, για την πρώτη ερώτηση που είναι πότε θα γκρεμίσουμε τον καπιταλισμό, χθες, παιδιά, πότε να ξεκινήσετε, πείτε μου. Στη δεύτερη ερώτηση, εντάξει, θεωρώ ότι είναι λίγο ερώτηση παγίδα, γιατί καταρχάς πρέπει να δούμε τι έχει ο καθένας στο μυαλό του όταν λέει καπιταλισμός και όταν λέει κομμουνισμός. Όταν κάποιος ακούει, πολλοί άνθρωποι όταν ακούνε για παράδειγμα κομμουνισμός, έχουν κάτι πολύ τερατώδες ως πολίτευμα, ως πολιτική στάση στο μυαλό τους. Εγώ μπορώ να πω ότι είχα και εγώ μια πολύ αφηρημένη εικόνα στο μυαλό μου παλιότερα, όσο ξεκίνησα να συναναστρέφομαι με άτομα που αυτοπροσδιορίζονται ως κομμουνιστές και άρχισα να μελετάω και λίγο περισσότερο, άρχισα να τον αντιλαμβάνομαι πολύ διαφορετικά. Δεν αυτοπροσδιορίζομαι ως κομμουνιστής, θα έλεγα ότι αυτοπροσδιορίζομαι ως αριστερός, αλλά αν εννοούμε ότι κομμουνισμός σημαίνει να είμαστε όλοι ίσοι ή κομμουνισμός σημαίνει να υπάρχει ισχυρό κράτος το οποίο θα προστατεύει όλους τους ευάλωτους ανθρώπους και αν σε αντιπαραβολή έχουμε τον καπιταλισμό ο οποίος πιστεύει στην αμετροεπή ελεύθερη αγορά, χωρίς όρους και κανόνες, η οποία θα ρυθμίζεται μόνη της και η οποία όμως σε κάθε περίπτωση θα αφήνει τους ευάλωτους απ' έξω, γιατί θα επικρατεί ο νόμος του ισχυρού, θα επιβιώνει όποιος μπορεί να επιβιώσει, τότε δεν έχω καμία δυσκολία να πω ότι θα τοποθετούμουν στον κομμουνισμό, επαναλαμβάνοντας ότι είναι ένα πολύ αφηρημένο ερώτημα, το οποίο δεν μπορεί να απαντηθεί με άσπρο ή μαύρο. Λοιπόν, τώρα έχουμε μια ερώτηση η οποία νομίζω είσαι ο κατάλληλος άνθρωπος να την απαντήσεις. Η ερώτηση λέει ακριβώς γιατί δεν υπάρχουν κοινές περιβαλλοντικές πολιτικές με τους Τουρκοκύπρους και είναι μια πολύ καλή ερώτηση κατά την άποψή μου. Ναι, λοιπόν,
Η Κύπρος έχει μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ολόκληρη ως προς την επικράτειά της, αναγνωρίζοντας ωστόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι στο βόρειο τμήμα του νησιού δεν μπορεί το κράτος, η Κυπριακή Δημοκρατία, να ασκήσει έλεγχο. Επομένως, θέλοντας και μη, το ευρωπαϊκό κεκτημένο εξασκείται μόνο στις ελεύθερες περιοχές. Στις περιοχές που μπορεί να ασκήσει αποτελεσματικό έλεγχο η Κυπριακή Δημοκρατία. Επομένως, αυτός είναι ο βασικός λόγος που το ευρωπαϊκό κεκτημένο και κατ' επέκταση οι περιβαλλοντικές πολιτικές. Εδώ θέλω να κάνω μια μικρή παρένθεση. Για μένα, ως προς το περιβαλλοντικό κομμάτι, είναι ευλογία το ευρωπαϊκό δίκαιο. Είναι το μόνο πάνω στο οποίο μπορούμε να βασιστούμε όσοι ασχολούμαστε με τα περιβαλλοντικά για να αποτρέψουμε τις τεράστιες περιβαλλοντικές καταστροφές που συμβαίνουν στην Κύπρο. Η συμπεριφορά του μέσου Κύπριου πολιτικού και του μέσου Κύπριου πολίτη, θα έλεγα, και η αντίληψή του για την προστασία του περιβάλλοντος είναι άθλια. Και το λέω με πλήρη και καθαρή συνείδηση αυτό. Επομένως, σαν εργαλείο είναι πολύ χρήσιμο το ενωσιακό δίκαιο για την προστασία του περιβάλλοντος. Οπότε, το ενωσιακό δίκαιο, σε ό,τι αφορά την προστασία του περιβάλλοντος, δυστυχώς δεν μπορεί να εφαρμοστεί στα κατεχόμενα, στο βόρειο τμήμα του νησιού, γιατί δεν ασκεί αποτελεσματικό έλεγχο η Κυπριακή Δημοκρατία. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια, με αφορμή την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, έχει αρχίσει να υπάρχει έντονα στη δημόσια συζήτηση η απέτηση των περιβαλλοντικών κινημάτων και από τις δύο πλευρές, και στις ελεύθερες περιοχές και στα κατεχόμενα, να υπάρξει εφαρμογή της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας σε ολόκληρο το νησί. Γιατί αντιλαμβανόμαστε και εμείς και οι Τουρκοκύπροι ότι αν στην ελεύθερη Κύπρο υπάρχει μία φορά καταστροφή του περιβάλλοντος και διαφορία, στην κατεχόμενη Κύπρο υπάρχει 10. Ειδικά τα τελευταία χρόνια που έχουν αρχίσει να έρχονται πολύ έντονα επενδύσεις από Ισραήλ, από Τουρκία, από γύρω περιοχές στα κατεχόμενα, έχουν διαλύσει και είναι σε συνεχή εξέλιξη αυτό. Έχουν καταστρέψει πάρα πολύ έντονα και τις ακτογραμμές και επειδή υπάρχει έντονη οικοδομική ανάγκη, ακόμα και τα λατομεία, έχουν καταστρέψει τον Πενταδάκτυλο, που είναι μια κατεχόμενη περιοχή βουνό της Κύπρου. Όπως άλλωστε έχει καταστρέψει και η Κυπριακή Δημοκρατία τις περιοχές της Ανδρολίκου για λατόμευση, για να μην τα ρίχνουμε όλα στα κατεχόμενα. Ναι, ξέχασα από πού ξεκίνησα. Δεν κατάλαβα γιατί δεν υπάρχει δηλαδή αυστηρή νομοθεσία στα κατεχόμενα. Στα κατεχόμενα υπάρχει το ψευδοκράτος, το οποίο είναι ένα κράτος το οποίο θεσμικά είναι πάρα πολύ αδύναμο, δεν αναγνωρίζεται από κάποια άλλη χώρα εκτός από την Τουρκία και θεσμικά είναι πάρα πολύ αδύναμο. Οπότε δεν υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο για να μην υπάρχει καταστροφή του περιβάλλοντος. Και επειδή η Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι το επίσημο κράτος της Κύπρου, δεν μπορεί να ασκήσει αποτελεσματικό έλεγχο στα κατεχόμενα, γιατί υπάρχει κατοχή, δεν μπορεί να εφαρμόσει και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Αυτό που ήθελα να πω, αυτό που ξεκίνησα να λέω, είναι ότι υπάρχει έντονη συζήτηση ότι θέλουμε να υπάρξει εφαρμογή της Πράσινης Συμφωνίας με κάποιον τρόπο και στα κατεχόμενα. Αυτό δεν είναι αδύνατο να γίνει και μάλιστα θα μπορούσε να είναι και ένα πεδίο καλής συνεργασίας μεταξύ της τουρκοκυπριακής και της ελληνοκυπριακής πλευράς. Υπάρχει ήδη μια υποτυπώδης συνεργασία των δύο πλευρών σε ό,τι αφορά την παροχή ηλεκτρικού ρεύματος, δηλαδή η ΑΕΚ, η Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου, παρέχει μια ποσότητα ηλεκτρισμού στα κατεχόμενα. Για να γίνεται αυτή η παροχή υπάρχει μια συνεργασία μεταξύ των τμήματων, των παρόχων, των δύο πλευρών. Οπότε δεν είναι αδύνατον
πατώντας πάνω σε αυτή την υφιστάμενη συνεργασία, να υπάρξει μια συνεργασία και για το θέμα της εφαρμογής της Πράσινης Συμφωνίας, που θα έχει ως αποτέλεσμα την προστασία του περιβάλλοντος στα κατεχόμενα. Υπάρχουν ενδιασμοί που είναι, εντάξει, μπορεί να είναι και δικαιολογημένοι, ότι μια ενδεχόμενη συνεργασία τόσο μεγάλης έκτασης θα μπορούσε να θεωρηθεί και αναγνώριση του ψευδοκράτους από την Κυπριακή Δημοκρατία. Παρ' όλα αυτά, επειδή είμαστε σε μια περίοδο και για το κυπριακό ζήτημα πολύ στάσιμη, στην οποία η ελληνοκυπριακή κυβέρνηση φαίνεται να έχει πρόθεση να πάει να συζητήσει, η τουρκοκυπριακή πλευρά δυστυχώς τα 2 τελευταία χρόνια έχει κάνει μια σημαντική στροφή ως προς την πρόθεσή της για την επίλυση του Κυπριακού και μιλάει για 2 ξεχωριστά κράτη πλέον αντί για επίλυση στη βάση της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Θα μπορούσε αυτό να είναι ένα καλό ξεκίνημα για να αρχίσουν να ξανασυνομιλούν οι 2 πλευρές, οι 2 κοινότητες και να επανέλθουν στην Κύπρο. Τα λέμε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Είναι λίγο παρεξηγημένη έννοια στην Κύπρο και για πολλούς όχι τόσο ευχάριστη. Αλλά παιδιά, ας είμαστε αντικειμενικοί. Μετά από 50 χρόνια, αν πραγματικά έχεις βούληση και θέληση να βρεις λύσεις στο Κυπριακό, πρέπει να αρχίσεις να κάνεις συζητήσεις, συμβιβασμούς, ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι θα συνομιλείς με το ψευδοκράτος. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να καταλήξεις κάποια στιγμή στην επίλυση του Κυπριακού. Ναι. Πάνω σε αυτό ήθελα να πω, δεν τα είπαμε στην εισαγωγή, ότι είχα ένα μικρό πέρασμα στην Κύπρο πριν μια δεκαετία και είχα ζήσει στη Λευκοσία. Γενικά την Κύπρο την αγαπάω. Πώς και έτυχε αυτό? Είχα έρθει για σπουδές και διάφοροι παράγοντες επηρέασαν και δεν έμεινα, αλλά γενικά από πολύ μικρός είχα μια αγάπη για την Κύπρο και είχα τότε, όταν έζησα, είχα αρχίσει και ξεκινούσα να μαθαίνω και ξέρεις λέξεις που αφορούν την Κύπρο, όπως το δαμέ και το τζαμέ και διάφορα άλλα που τα χρησιμοποιούσα μετά αρκετά χρόνια και στην Αθήνα και με κοιτούσαν αυτοί που δεν είχαν καθόλου προκυπριακά ιδέα. Και ήθελα να πω ότι επειδή είχα πάει και είχα την περιέργεια τότε και πέρασα στα κατεχόμενα, βέβαια αυτά πραγματικά έχουν περάσει. Την πρώτη φορά πήγα ήταν πριν 10 χρόνια, μετά πήγα μετά από 5 χρόνια, οπότε είχα δει μια μικρή διαφορά μετά από 5 χρόνια, αλλά... Σε τι κομμάτι διαφορά? Όπως τα είδα εγώ, τώρα ο Ρέστος θα το ξέρει αυτό 1000 φορές καλύτερα, το 2014 ήταν η τουρκοκυπριακή πλευρά, ήταν λες και πήγε στην Κύπρο το 60, δηλαδή είχε μείνει πάρα πολύ πίσω, γιατί δεν είχε τις επενδύσεις, φαντάζομαι, που μπορεί να έχει τώρα ή γενικά. Ναι. Και ήταν σαν να πήγε σε μια χρονοκάψουλα και πήγε σε μια άλλη Κύπρο που δεν υπήρχε από την πλευρά που ζουν οι Ελληνοκύπροι. Μετά το 17 που ξαναπήγα, αν δεν κάνω λάθος, είδα μια καλυτέρευση των συνθήκων στην πλευρά την άλλη πάλι. Απλά αυτό που είπε με τις επενδύσεις, φαντάζομαι, το καταλαβαίνω πάρα πολύ, γιατί υπήρχε τεράστιο πεδίο. Ήταν σαν να πας σε μια... Όσο κακό και μπορεί να ακουστεί αυτό, είναι σαν να πηγαίνει σε μια χώρα που δεν είναι στην Ευρώπη. Δηλαδή, η βόρεια πλευρά για μένα δεν ήταν Ευρώπη σε πολλά πράγματα. Πέρα από τα πολύ κλασικά, ότι δεν είναι κομμάτι της Ευρωπαϊκής Ένωσης το μέρος αυτό τυπικά. Όχι, τυπικά μπορεί να είναι, πρακτικά δεν είναι. Ναι, τυπικά αυτό θα έλεγα. Τυπικά είναι, πρακτικά δεν μπορεί να ασκηθεί έλεγχο. Δεν έχουν ευρώ. Δεν έχουν ευρώ, τουρκική λίρα έχουν. Άρα είναι πιο φθηνή. Πάτε και για ψώνια, όπως κάνουν στην Ελλάδα με τη Βουλγαρία. Μην δίνεις πληγές τώρα. Είναι πολύ έντονη αντιπαράθεση αυτή στην Κύπρο, ότι πολλοί κόσμος πηγαίνει στα κατεχόμενα για να ψωνίσει, για να διασκεδάσει κτλ. Μπορώ να σου πω ότι τα τελευταία χρόνια με την φοβερή αύξηση στο κόστος ζωής στις ελεύθερες περιοχές και ειδικά με την αύξηση της βενζίνης, είναι κανονικοποιημένο και μου φαίνεται και πάρα πολύ φυσιολογικό, να σου πω την αλήθεια, γιατί όταν ο άλλος κυριολεκτικά δεν έχει να φάει
δεν βγαίνει ο μήνας, όχι εξαιτίας του, αλλά λόγω των κακών πολιτικών και της κακής πολιτικής διαχείρισης του κράτους. Σιγά μην κάτσει τώρα να σκεφτεί το αν θα πάω να αφήσω λεφτά στην οικονομία των κατεχομένων. Είναι θέμα επιβίωσης. Αλλά ναι, όντως, τα προηγούμενα χρόνια, μέχρι σίγουρα μια δεκαετία πριν που λες ότι επισκέφτεται και στα κατεχόμενα, όντως ήταν σαν σε χρονοκάψουλα. Πάρα πολύ. Είχε μείνει πολύ πίσω το κομμάτι αυτό, αλλά τώρα έχει αρχίσει να αλλάζει αυτό το θέμα και δυστυχώς έχει αρχίσει να παγιώνεται και η διχοτόμηση και είναι τώρα που διαπιστώνονται τα λάθη που έγιναν τα προηγούμενα χρόνια με την έπαρση που είχαμε ότι εμείς θα βάλουμε τους όρους για την επίλυση του Κυπριακού ή τουλάχιστον μόνο εμείς θα βάλουμε τους όρους για την επίλυση του Κυπριακού, έχοντας κατά νου ότι αυτό μπορεί να διαρκέσει για πάντα και ότι το status quo είναι πραγματικά status quo, ενώ στην πραγματικότητα τίποτα σταθερό δεν υπάρχει. Υπάρχουν συνεχείς εξελίξεις και στην περιοχή αλλά και εντός των κατεχομένων, οι οποίες τείνουν να παγιώσουν τη διχοτόμηση, δηλαδή τη μη λύση του Κυπριακού. Μάλιστα. Πάνω σε αυτό που λες, καλά, για το Κυπριακό θέλω να κάνω μια φορά μια κουβέντα. Άλλη φορά. Ναι, άλλη φορά, γιατί είναι από τα θέματα που με πληγώνει πολύ, γιατί τέλος πάντων, με πληγώνει πάρα πολύ και γενικά η Τουρκία είναι μια χώρα που συμπαθώ, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Απλά ήθελα να πω ότι παραδείγματος χάρη εμένα μου είχε μείνει έτσι ένα μικρό ψυχολογικό τραύμα, γιατί σπούδαζα στο Πανεπιστήμιο της Λευκωσίας και το κάμπους στο Πανεπιστήμιο ήταν ακριβώς απέναντι από το αεροδρόμιο της Λευκωσίας, το οποίο ήταν ανενεργό από το 1974 και βλέπαμε ένα κομμάτι του αεροδιάδρομου, το βλέπαμε από την αίθουσα και όταν ήθελα να γυρίσω στην Ελλάδα, στην Αθήνα, έπρεπε να πάρω τον καπνό, ο Ρέσης ξέρει τι εννοώ, να πάρω τον καπνό, να πάω στη Λάρνακα ή στη Λεμεσό, νομίζω, στη Λάρνακα που είναι το αεροδρόμιο, και να πετάξω, ενώ θα μπορούσα υπό άλλες συνθήκες να πηγαίνω στο αεροδρόμιο περπατώντας, ήταν τόσο κοντά και από το σπίτι που είχα τότε. Και ήταν ένα πράγμα που, ξέρεις, μου έβγαζε μια πολύ αρνητική εντύπωση πώς μπορούν δύο χώρες και μια Ευρώπη να αφήνει να παγιώνεται, τότε ήταν 40 χρόνια, τώρα γίνανε 50, να παγιώνεται 50 χρόνια μια τέτοια κατάσταση η οποία δεν βολεύει στο τέλος. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα, αλλά μέσα από την κουβέντα αυτή που είπες, που αφορά το περιβάλλον, για μένα είναι πολύ λάθος να λες ότι μην τη συζητήσω γιατί έτσι θα κάνω αναγνώριση. Δεν είναι έτσι για μένα καθόλου. Αντιλαμβάνομαι τις φωνές που λένε το αντίθετο, αλλά νομίζω ότι για μένα πιο απλή κατάσταση είναι από τα πολύ απλά να συνοείσαι και μετά κάποια στιγμή θα φτάσεις και στο κάτι που φαίνεται δύσκολο σήμερα, αλλά άμα ξεκινήσεις από αυτό που είπες με το ρεύμα, και θυμάμαι εγώ όταν ήμουν στην Κύπρο τότε υπήρχε μια συζήτηση με την UEFA και τη FIFA ποδοσφαιρικά να ενωθούν όλες οι ομάδες και να παίζουν όλες υπό το πρίσμα της ΚΟΠ. ΚΟΠ είναι η Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου στην Κύπρο και δηλαδή θέλω να πω ότι από κάποια τέτοια ζητήματα, όπως μπορεί να είναι το ποδόσφαιρο ή μπορεί να είναι το ρεύμα, που εντάξει, το ρεύμα είναι πιο σημαντικό από το ποδόσφαιρο, αν και εγώ διαφωνώ. Λοιπόν, από κάποια τέτοια θέματα νομίζω μετά φτάνεις σε πιο σημαντικά, γνώμη μου. Ναι. Είναι αυτά που λέμε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Μια τέτοια συζήτηση είχε ξεκινήσει να γίνεται γύρω στο 13-14 για την αξιοποίηση του φυσικού αερίου ως ένα από το οποίο θα είχαν όφελος και οι Τουρκοκύπριοι, δεδομένου ότι είναι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας και εφόσον βρίσκεται στα όρια της Κύπρου οι γεωτρήσεις που θα γίνονταν, να το αξιοποιούσαν. Τέλος πάντων ήταν και προς το ενεργειακό συμφέρον της Τουρκίας τότε,
Επομένως, είχαν φτάσει πολύ κοντά στην λύση του Κυπριακού, βασισμένοι πάνω σε αυτό. Το γιατί δεν λύθηκε είναι μια άλλη μεγάλη συζήτηση. Παρ' όλα αυτά, επειδή σε πολλούς ακούγεται έβυχο σαν ιδέα αυτό και έχει σχέση με τη συζήτηση που κάνουμε με τα περιβαλλοντικά, τι έγινε στην πορεία? Όταν χάλασαν οι συζητήσεις για την επίλυση του Κυπριακού πάνω σε αυτό, ξαφνικά είχες μια Τουρκία η οποία άρχισε πολύ έντονα να παραβιάζει τα χωρικά ύδατα της Κύπρου, γιατί εκ μέρους των Τουρκοκυπρίων ήθελε να διασφαλίσει ότι η οποιαδήποτε γεώτρηση θα αξιοποιηθεί και θα γίνει πεδίο εκμετάλλευσης και από τους Τουρκοκύπριους. Βασικά, η Τουρκία συστηματικά, σε ό,τι αφορά τους Τουρκοκύπριους, δεν το γενικεύω, αλλά σε ό,τι αφορά τους Τουρκοκύπριους που γνωρίζω, ας πούμε, λειτουργεί λίγο σαν, δεν ξέρω αν χρησιμοποιείται στα ελληνικά αυτή η έκφραση, πατρόνος. Είναι ιταλικό. Πώς το είπες, πρόνος? Πατρόνος. Πατρόνος. Νταβατζής. Πατρονία, υπάρχει η πατρονία στα... Σαν νταβατζής. Αυτό την ίδια έννοια δεν έχει? Στην Κύπρο λέτε πεζεβέγγις που είναι και τουρκικό. Ναι, ναι, σαν νταβατζής των Τουρκοκυπρίων. Και αυτό έκανε και σε αυτή την περίπτωση. Και ουσιαστικά στην πραγματικότητα η εξόρυξη του φυσικού πλούτου της Κύπρου έγινε και πάλι πεδίο αντιπαράθεσης, όπως γίνεται σε όλο τον κόσμο. Πάντα οι εξορίξεις, τα πετρέλαια, οτιδήποτε εν τέλει κάνει κακό στο περιβάλλον, η εκμετάλλευση των φυσικών πόρων αποτελεί πεδίο αντιπαράθεσης. Και αυτό έγινε και στην Κύπρο, μέχρι που κάποια στιγμή σταμάτησε να ενδιαφέρεται η Τουρκία. Παρ' όλα αυτά, θέλω να το πω γιατί είναι και δικό μου παράπονο. Για μένα είναι ανεπίτρεπτο να συζητάμε το 2024 για οποιοδήποτε είδος εξόρυξης. Δεν γίνεται. Ακριβώς. Θέλω να το πάω λίγο σε κάποιες πιο basic ερωτήσεις, γιατί εγώ δεν έχω έρθει ποτέ στην Κύπρο, δεν ξέρω, αλλά θέλω να ρωτήσω σε σχέση με τα περιβαλλοντικά προβλήματα, να γυρίσουμε λίγο πάλι εκεί. Δηλαδή, ας πούμε στην Κύπρο, μας λες τώρα, εξορίξεις συντεργών ανθράκων. Είναι υποθαλάσσιες, είναι χερσαίες? Λοιπόν, στην Κύπρο, να πω αυτό που είχα αναφέρει και πριν για να φεύγει, που είναι ένα από τα πολλά. Η λατόμευση, δηλαδή η εκμετάλλευση πετρωμάτων, δεν είμαι σίγουρος για την επιστημονική ορολογία, η εκμετάλλευση της πέτρας... Μετάλλων και πετρωμάτων, ναι. Για την ανάπτυξη της οικοδομικής βιομηχανίας. Έχουμε, ας πούμε, την Αντρολίκο, που είναι μια περιοχή που βρίσκεται στον Ακάμα, σε μια από τις πιο σημαντικές οικολογικά περιοχές της Κύπρου, αν όχι τη σημαντικότερης, την οποία έχουμε διαλύσει κυριολεκτικά. Έχουμε φάει απίστευτους όγκους εδάφους βουνών για να βασίσουμε, ας πούμε, την ανάπτυξη που έγινε τα τελευταία χρόνια στην Κύπρο. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι οι εξορίξεις. Λοιπόν, σε σχέση με τις εξορίξεις, προς το παρόν γίνονται έρευνες ακόμα. Εδώ και 12 χρόνια, 13 χρόνια γίνονται έρευνες. Λένε συνεχώς ότι έχουμε κοιτάσματα εδώ, έχουμε κοιτάσματα εκεί. Μερικές φορές βρίσκουν κοιτάσματα, αλλά δεν είναι οικονομικά βιώσιμο και συμφέρον να τα εξορίξεις. Δηλαδή, μέχρι στιγμής ο λόγος που δεν έχει εξόριξη αυτός είναι ο βασικός. Κατά τα άλλα, η βασική πρόθεση και η διαχρονική πρόθεση της κυβέρνησης και της κυβέρνησης που ήταν μέχρι το 2013 και της κυβέρνησης της τελευταίας από το 2013 μέχρι το 2023 και της σημερινής κυβέρνησης είναι προσανατολισμένη στο φυσικό αέριο. Και αυτό είναι λυπηρό, γιατί έχουμε κάνει ένα δεκαετές πλάνο για την ενέργεια και το κλίμα, το NECP, όπως είναι υποχρεωμένα όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να καταρτήσουν ένα τέτοιο πλάνο. Και που ουσιαστικά αυτό το πλάνο είναι για να δείξεις πώς με βάση το ενεργειακό σου πλάνο
θα λάβεις μέτρα για μετριασμό της κλιματικής αλλαγής. Δηλαδή, έχει γίνει η αναγνώριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι, παιδιά, έχουμε πρόβλημα με το κλίμα, υπάρχει τεράστια καταστροφή σε σχέση με τις ισορροπίες ή τις ανισορροπίες που δημιουργεί το κλίμα αυτή την περίοδο. Πρέπει να λάβουμε μέτρα και ερχόμαστε εμείς ως κράτος μέλος και λέμε ότι τα μέτρα που λαμβάνουμε συνεχίζουν να είναι προσανατολισμένα στις εξορίξεις. Δεν έχουμε μάθει τίποτα απολύτως. Ωραία, ακριβώς το ίδιο είναι και στην Ελλάδα με τις εξορίξεις και τα... Τώρα είναι πιο πίσω. Δεν κάνουμε 12 χρόνια έρευνες, πες να κάνουν λιγότερα. Κάνουν χρόνια έρευνες, έχουν νοικιάσει ολόκληρες θαλάσσιες περιοχές σε ξένες πετρελαϊκές εταιρείες. Είναι σε πολύ δύσκολο σημείο το να γίνουν εξορίξεις και πολύ επικίνδυνο, θα έλεγε κανείς. Είναι και βαθιά στην Τάφρο, είναι 3.000 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Και να πω εδώ ότι ακόμα και οι μελέτες που λένε γίνεται με ηχητικές βόμβες, ας το πούμε, που έχει επίπτωση στη θαλάσσια ζωή, στα δελφίνια, στις φάλαινες, στις χελώνες να εξευράζονται στις ακτές νεκρά. Δηλαδή δεν είναι ότι είναι και έρευνα μόνο η μελέτη, κάτι το οποίο είναι άκακο. Δεν είναι. Έχει επίπτωση στη ζωή θαλάσσια. Εννοείται, έχεις απόλυτο δίκιο. Ναι, οπότε αυτή την περίοδο ένας από τους σημαντικούς αγώνες που κάνουν το περιβαλλοντικό κίνημα στην Κύπρο είναι να απορριφθεί ως σενάριο στο δεκαετές σχέδιο για την ενέργεια και το κλίμα το φυσικό αέριο. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται υπό αναδιαμόρφωση το δεκαετές αυτό πλάνο βάσει των διαδικασιών που προβλέπει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Για να είμαι ειλικρινής, αν και είναι απεσιόδοξο, δεν βλέπω να απορρίπτεται ως σενάριο και είναι τραγικό. Για ποιο λόγο? Γιατί το δεκαετές πλάνο ξεκίνησε από το 20 θεωρητικά, εντάξει. Από το 20 εμείς θεωρητικά λέμε ότι θα χρησιμοποιούμε φυσικό αέριο. Δεν έχουμε βρει ακόμα φυσικό αέριο που είναι εκμεταλλεύσιμο, δεν έχουμε εξορίξει ακόμα ούτε μισό κυβικό μέτρο φυσικού αερίου. Δεν έχουμε τις υποδομές για να δεχτούμε φυσικό αέριο από άλλα κράτη. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της αδράνειας που έχει δημιουργήσει το ότι δεν έχουμε φυσικό αέριο, γιατί σε αυτό βασίστηκε το δεκαετές πλάνο, να καίμε ακόμα κατά 85% μαζούτ. Και τι αποτέλεσμα έχει αυτό? Να πληρώνουμε 300 εκατομμύρια το 2023, το τελευταίο έτος, 300 εκατομμύρια το χρόνο για δικαιώματα εκπομπών ρήπων. Δηλαδή, όλο αυτό που συνδέεται και με αυτό που είπαμε στην αρχή, Άννα, ότι, δεν θυμάμαι αν το είπε η Άννα ή ο Πιέρος, ότι ο κόσμος ασχολείται με άλλα θέματα, όπως είναι η ακρίβεια, όπως είναι αυτά τα θέματα. Είναι άμεσα συνδεδεμένο. Το κόστος που υπόκειται η αρχή ηλεκτρισμού για τα 300 εκατομμύρια ετησίως που πληρώνει για τα δικαιώματα ρήπων μετακυλείται στους καταναλωτές. Το ρεύμα στην Κύπρο αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα υψηλότερα της Ευρώπης. Εντάξει, δεν φτάνουμε επίπεδα Ελλάδας, αλλά είναι ένα από τα υψηλότερα της Ευρώπης. Εμείς έχουμε την πρωτιά σε πολλά πράγματα. Στο πόσο ώρες δουλεύουν οι Έλληνες, στην κατάθλιψη. Στο σούπερ μάρκετ το πόσο ακριβό είναι. Στη βενζίνη πόσο ακριβή είναι. Έχουμε την πρωτιά να είμαστε καλά σε πολλά από αυτά τα ωραία. Η Κύπρος, θυμάμαι, είχε πιο φθηνή, δεν ξέρω. Φαντάζομαι ακόμα θα είναι πιο φθηνή η βενζίνη, το πετρέλαιο από ότι. Ναι, είναι πιο φθηνή. Σε εσάς είναι γύρω στα 2 ευρώ τώρα ή πιο κάτω? Είχε φτάσει και 2,3 κάποια στιγμή, αλλά εγώ τώρα δεν έχω ιδέα γιατί έχω καιρό να πάω, αλλά νομίζω είναι γύρω στο 2, ναι, 2-1, αναλόγως, γιατί εμείς έχουμε και ένα θέμα μεγάλο στην Ελλάδα. Οι Έλληνες έχουν, εγώ δεν έχω. Λοιπόν, ότι υπάρχει πολύ μεγάλη διαφοροποίηση από μέρος σε μέρος. Δηλαδή μπορεί η Αθήνα να έχει 2 το λίτρο και να πάει σε ένα νησί όπως είναι η Κάρπαθος ή η Κάλυμνος και να έχει 2,3. Γιατί αυτό πηγαίνει έξτρα. Ενώ φαντάζομαι στην Κύπρο δεν λειτουργεί έτσι. Δηλαδή η που έχει εταιρεία στην Πάφο θα έχει και στη Λευκοσία, φαντάζομαι. Υπάρχει διαφοροποίηση, αλλά πολύ μικρή. Δηλαδή είναι της τάξης των 5 cents. Ναι, είναι πολύ μικρή. Και τώρα οι τιμές είναι γύρω στο 1,5 ευρώ το λίτρο. Θα έρχονται δηλαδή να πουλάρουν τα μάτια στην Κύπρο. Δεν υπάρχει γέφυρα, αλλιώς θα ερχόντουσαν. Κάτι άλλο που ήθελα να ρωτήσω, πάλι στις basic ερωτήσεις. Ας πούμε,
άλλα προβλήματα που σκέφτομαι εγώ σε σχέση με την Ελλάδα και τα ρωτάω για αν υπάρχουν στην Κύπρο. Ας πούμε, η ανακύκλωση στην Ελλάδα δεν λειτουργεί πολλές φορές σωστά ή και είναι επίτηδες στα εργοστάσια. Υπάρχει ανακύκλωση στην Κύπρο, λειτουργεί ή υπάρχουν χωματερές που τα καίνε όλα ανακυκλώμενα και μη. Λοιπόν, το μεγαλύτερο περιβαλλοντικό πρόβλημα της Κύπρου είναι η διαχείριση των αποβλήτων. Έχουμε 2 επιπαραβάση διαδικασίες από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για το ζήτημα των αποβλήτων. Έχουμε πενιχρή ανακύκλωση και γενικότερα πολύ κακή η ανακύκλωση για να... Εντάξει, εγώ το λέω συνέχεια, δεν ξέρω, αυτοί που με ακούν, που έτυχε να με ξανακούσουν, συγγνώμη που το ακούτε ξανά και ξανά. Η ανακύκλωση είναι το πρώτο τελευταίο στάδιο στην πυραμίδα της διαχείρισης των αποβλήτων. Προηγείται η μείωση, είναι πρώτα απ' όλα η μείωση των αποβλήτων, μετά είναι η επαναχρησιμοποίηση, μετά η επιδιόρθωση, η ανακατασκευή, μετά η ανακύκλωση και μετά η ενεργειακή ανάκτηση και μετά η απόθεση. Ακριβώς, η ανακύκλωση θα πρέπει να είναι από τις τελευταίες λύσεις, οι τελευταίες επιλογές. Πρώτα όλα αυτά που είπες, συμφωνώ 1000% μαζί σου. Άρα, ας πούμε, υπάρχει ανακύκλωση, αλλά υπολειτουργεί σε μεγάλο βαθμό. Ναι, δεν έχουμε επαρκές δίκτυο. Επίσης, τα νούμερα που υπάρχουν, επαρκές δίκτυο ανακύκλωσης εννοώ. Επίσης, τα νούμερα που καταγράφονται επιδέχονται τεράστιας αμφισβήτησης. Έχουμε πάρα πολλές, εκατοντάδες παράνομες χωματερές και μιλάμε για μια χώρα στην οποία η κατακεφαλήν ποσότητα σε κιλά για τα δημιουργίας αστικών αποβλήτων και η κατακεφαλήν ποσότητα πάλι σε κιλά για τα υπολείμματα φαγητού, για τα, πώς λέγονται? Το food waste. Ναι. Είναι και πάλι στις πρώτες θέσεις, τις χειρότερες θέσεις της Ευρώπης. Και σε αυτή τη χώρα δεν έχουμε επαρκές δίκτυο ανακύκλωσης, δεν έχουμε επαρκές δίκτυο διαχείρισης των αποβλήτων πριν την ανακύκλωση. Έχουμε άπειρες χωματερές. Τώρα βέβαια, από τον Σεπτέμβριο του 2024 θα εφαρμοστεί σε όλη την Κύπρο ένα σύστημα που λέγεται Pay as you throw. Δεν ξέρω αν έχει ξεκινήσει και στην Ελλάδα, που είναι ένα λίγο πιο δίκαιο σύστημα απόρριψης των αποβλήτων, το οποίο σε αναγκάζει, αγοράζοντας προπληρωμένες σακούλες, οι οποίες είναι ακριβές και είναι οι μόνες οι οποίες μαζεύει ο Δήμος σου ή η κοινότητά σου από το σπίτι σου, να ελαχιστοποιείς τον όγκο των σύμμικτων, των οργανικών ή άλλων αποβλήτων, απόβλητα τέλος πάντων τα οποία δεν μπορούν να υποστούν περαιτέρω επεξεργασία από σένα, να τα ελαχιστοποιήσεις, και αυτό συνακόλουθα σε υποχρεώνει να αυξήσεις τις ποσότητες των αποβλήτων που κάνεις ανακύκλωση. Έτσι λειτουργεί το Pay as you throw. Δεν το έχω ακούσει. Αυτό στην Ελλάδα δεν υπάρχει για κανένα λόγο. Εγώ το ξέρω μόνο αυτό, χτυπητά που μου ήρθε στο μυαλό είναι η Ελβετία που ισχύει κάτι τέτοιο. Απλά γενικά θυμάμαι από τότε που ήμουνα, έχετε πολλά αγγλικά πράγματα στην Κύπρο, όπως είναι η οδήγηση, έτσι, και το ρεύμα στον τοίχο, οι πρίζες, αλλά θυμάμαι ότι πλήρωνες τα σκύβαλα, πλήρωνες ξεχωριστά για τα σκουπίδια που... Πού το πλήρωνες? Ήταν λογαριασμός ξεχωριστός. Στο Δήμο. Στον ελλαδικό χώρο δεν υπάρχει αυτό το... Στην Ελλάδα πώς χρεώνεστε για τα σκύβαλα, για τα σκουπίδια? Στην Ελλάδα το αναλαμβάνει το κράτος εξ ολοκλήρου τους φόρους που πληρώνουμε. Δεν υπάρχει κάποιο... νομίζω μοιράζει στους Δήμους, αλλά πηγαίνει από τους φόρους που πληρώνει ο πολίτης στο Δήμο και δεν εμφανίζεται κάπως ξεχωριστά, όπως ήταν στην Κύπρο, που ήταν ξεχωριστή χρέωση. Ναι. Αυτό που αναφέρεις τώρα... Συγγνώμη λίγο, άρα ο καθένας πληρώνει το ίδιο τώρα ως τώρα? Όχι, στην Κύπρο. Για τα σκύβαλα. Στην Κύπρο πληρώνει
πληρώνεις το ίδιο που πληρώνουν οι συνδημότες σου. Δηλαδή, ο κάθε δήμος έχει το δικό του σύστημα χρέωσης σκυβάλων, οπότε πληρώνεις που πάλι δεν είναι δίκαιο, γιατί αυτός που παράγει πολλά σκουπίδια με αυτόν που παράγει πολύ λίγα, δηλαδή αυτός που είναι ένα άτομο στο σπίτι με αυτόν που είναι 5 άτομα στο σπίτι, πληρώνει το ίδιο. Δεν είναι δίκαιο. Όχι. Ναι, και αυτό που λες τώρα έχει διπλή χρήση, φαντάζομαι, δηλαδή δεν ξέρω πόσο θα κάνει σακούλα, αλλά θα έχει ως αποτέλεσμα να σκέφτονται διπλά με το πώς θα τα διαχειρίζονται. Υπάρχει εκεί πέρα κάδος για τα οργανικά απόβλητα? Έχουν αρχίσει τώρα κάποιοι δήμοι να δίνουν δωρεάν κάδους σε σπίτια, σε νοικοκυριά για τα οργανικά, που είναι θετικό. Έχει αρχίσει και κεντρικά το κράτος να το προωθεί σαν ιδέα σε επίπεδο βιομηχανιών. Και νομίζω ότι με την εφαρμογή του Pay As You Throw θα υπάρχουν προγράμματα τα οποία θα προωθήσουν αυτή την πρακτική. Παιδιά, να σας πω κάτι. Θεωρώ ότι είναι ένα πεδίο, η διαχείριση των αποβλήτων, το οποίο και business-wise είναι πολύ θετικό και θα δημιουργήσει μια αγορά εργασίας, μια αγορά στην οποία επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται με τον ΑΒ τρόπο σε κοντινά, σε παρεμφερή θέματα, ας πούμε, σε παρεμφερείς τομείς, θα το σπρώξουν για να κινηθεί προς την ανάπτυξή του. Θέλω να πω ότι υπάρχει πεδίο για να ανοίξουν επιχειρήσεις σε αυτό το τομέα, στη διαχείριση των αποβλήτων. Είτε αυτό λέγεται να αξιοποιείς τα οργανικά απόβλητα, δηλαδή να τα συλλέγεις από τα σπίτια και να τα πουλάς, ξέρω εγώ, σε κάποιον που παράγει αέριο από τα οργανικά απόβλητα, είτε με την επιδιόρθωση, είτε με την ανακατεύθυνση. Είναι σημαντικά όλα αυτά και μακάρι να γίνει και να πετύχει και να είναι και ο κόσμος έτσι συνεργάσιμος να το κάνει. Στο Δήμο Χαλανδρίου, ο Δήμος με τα οργανικά απορρίμματα, νομίζω φορτίζει λεωφορεία, το χρησιμοποιεί σαν καύσιμο, σαν βιοκαύσιμο. Μου φαίνεται ότι το έχω ακούσει. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν στο πλαίσιο της κυκλικής οικονομίας. Μακάρι να λειτουργήσουν και όλα. Κάτι άλλο που ήθελα να πω. Επειδή πριν το ανέφερες για τα βουνά, ότι τα κακοποιούν οι άνθρωποι εκεί με τα λατομεία. Θέλω να ρωτήσω αν υπάρχουν φωτιές στην Κύπρο, όπως υπάρχουν ας πούμε, στην Ελλάδα, που κάθε καλοκαίρι είναι το κλασικό να καίγεται η Ελλάδα και non-stop κάθε καλοκαίρι. Παιδιά, έχουμε φωτιές. Είχαμε μία μεγάλη έκταση φωτιά πριν 2 χρόνια σε κάτι χωριά κοντά στη Λεμεσό. Δεν είναι... Τώρα δεν μπορώ να πω αναλογικά βάσει μεγέθους αν είναι αντίστοιχες με τις φωτιές που είχατε εσείς και πέρσι και πρόπερσι, γιατί εντάξει, βλέποντας το εξ αποστάσεως ένιωθα ότι καίγεται η Ελλάδα. Ναι, μα καίγεται. Έχει τεράστιες εκτάσεις, η Δαδιά, η Πελοπόννησο, η Ρόδο, ναι, πολύ μεγάλες φωτιές. Θεωρώ ότι η Κύπρος, με όλα τα προβλήματά της, έχει ένα καλό πυροσβεστικό σώμα και σε καμία περίπτωση δεν δίνω άφεση αμαρτιών, ούτε λευκή επιταγή, αλλά μπορώ να πω ότι υπάρχει καλή ανταπόκριση στις φωτιές που υπάρχουν τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια που το βιώνω εγώ. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να πούμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Οι φωτιές και οι πυρκαγιές τα επόμενα χρόνια θα γίνονται ολοένα και συχνότερες, ολοένα και εντονότερες, και ο πολύ απλός λόγος για χώρες σαν την Κύπρο και την Ελλάδα είναι γιατί τα καλοκαίρια γίνονται μεγαλύτερα και πιο έντονα. Αυτό σημαίνει ξηρασία των εδαφών, σημαίνει ξηρασία της βλάστησης, που είναι το τρόφιμο, το καύσιμο για να ξεκινήσει και να επεκταθεί ανεξέλεγκτα μια πυρκαγιά. Σημαίνει επίσης δυνατή, ανέμη και απρόβλεπτη και ως προς την έντασή τους και ως προς την κατεύθυνσή τους, που αυτό δυσχεραίνει πάρα πολύ το έργο της πυρόσβεσης.
Οπότε να είμαστε συνειδητοποιημένοι για το ότι αν δεν μας ενδιαφέρει η, η επίπτωση και η εξέλιξη της κλιματικής κρίσης, ισοδυναμεί με το να μην μας ενδιαφέρει η επόμενη πυρκαγιά, το πόσο εύκολα ή δύσκολα θα ξεσπάσει και πόσο εύκολα ή δύσκολα θα κατασβεστεί. Ακριβώς. Ακριβώς. Έχετε κάποιο, εγώ δεν έχω ιδέα, έχετε κάποιο σπάνιο είδος ζώου, ποια είναι η πανίδα, ας πούμε, στην Κύπρο? Λοιπόν, Έχετε ελάφια, ξέρω εγώ, ή δεν είμαι ειδικός, αλλά μπορώ να πω έτσι πολύ επιγραμματικά για αυτά που ξέρω. Το χαρακτηριστικό ζώο της Κύπρου είναι το αγρινό, το οποίο κάποια φάση τις προηγούμενες δεκαετίες κινδύνευε ο πληθυσμός του. Μετά απαγορεύτηκε η θήρευσή του και πλέον έχει αυξηθεί. Εννοείται ότι συνεχίζει να είναι προστατευόμενο, δεν είναι, απαγορεύεται το κυνήγι. Αγρινό είπες. Αγρινό, ναι, Τι είναι είναι αυτό? ένα είδος ελαφιού. Πρώτη φορά το ακούω. Ναι, είναι όμορφο ζώο, είναι μοναδικό στην Κύπρο, δεν υπάρχει σε άλλο τέτοιο. Μπορεί να υπάρχουν παραπλήσια είδη του σε άλλες χώρες όπως είναι η Ιταλία, αλλά το συγκεκριμένο είδος υπάρχει μόνο στην Κύπρο και είναι και το έμβλημα, ήταν το έμβλημα των κυπριακών αερογραμμών. Σωστά. Ναι. Είχα ταξιδέψει κιόλας. Λοιπόν, μετά το αγρινό υπάρχουν οι φώκες, οι μονάχους και οι χελώνες, η καρέτα. Δεν υπάρχουν μόνο στην Κύπρο, αλλά οι ακτές της Κύπρου, ορισμένα σημεία των ακτών της Κύπρου, είναι περιοχές φωλεοποίησης και καταφύγια των δύο αυτών ζώων. Και είναι πολύ στενάχωρο το γεγονός ότι η Κύπρος έχει επιπαραβάσει διαδικασίες, δηλαδή υπάρχει κίνδυνος ψέματα. Πριν ένα μήνα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρέπεμψε την Κύπρο στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για την παραβίαση των οδηγιών που αφορούν την προστασία της βιοποικιλότητας. Και ο λόγος είναι γιατί σε περιοχές τέτοιες που είναι οικολογικά ευαίσθητες, δυστυχώς κάνουμε αναπτύξεις, κάνουμε... Ξενοδοχειακές μονάδες. Ναι, ξενοδοχειακές μονάδες, κανονικά σπίτια, ό,τι θέλετε, απ' όλα. Παραλίες, οργανωμένες παραλίες και τέτοια, beach bar, απ' όλα έχει ο Μπαξές, ό,τι θέλετε. Έχουμε χαρακτηρίσει, οι λόγοι που οδηγούμαστε στο δικαστήριο πολύ επιγραμματικά είναι γιατί έχουμε κάνει ελλειπή χαρακτηρισμό των περιοχών Natura και επίσης από τις 37 περιοχές που έχουμε χαρακτηρίσει, στις 28 δεν έχουμε λάβει επαρκή μέτρα για να τις προστατεύσουμε όντως. Δηλαδή απλά τους στείλαμε εκεί ένα χαρτί ότι παιδιά αυτές είναι οι περιοχές μας και δεν έχουμε κάνει ουσιαστικά απολύτως τίποτα. Συνεχίζουμε business as usual. Και προστατευόμενες περιοχές, ας πούμε, είναι πολλά χρόνια ή έγιναν τώρα και δεν έχουν προλάβει και καλά να τις προστατεύσουν στα αλήθεια? Είναι χρόνια πολλά που... Δεν μπορώ να πω με βεβαιότητα πριν την εφαρμογή του ευρωπαϊκού κεκτημένου σε ποιο βαθμό προστατεύονταν, αλλά ο χαρακτηρισμός των περιοχών Natura ξεκίνησε να εφαρμόζεται από το 2004, που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν υπάρχει δικαιολογία. Έχουν περάσει 20 χρόνια. Θα έπρεπε να προστατεύονταν και στην πράξη, όχι μόνο στα χαρτιά. Προφανώς, εννοείται αυτό. Δηλαδή, εντάξει, πόσο να δουλεύει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάποια στιγμή σου λέει εντάξει. Πραγματικά. Νομίζω σιγά σιγά πλησιάζουμε προς το τέλος της συνομιλίας μας. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι άλλο. Παιδιά, νομίζω ότι μιλούσα πάρα πολύ ώρα. Δεν ξέρω πόση ώρα έχει περάσει. Συγγνώμη αν δεν σας άφησα καθόλου να μιλήσετε. Όχι καλέ, μα γι' αυτό σε καλέσαμε. Εγώ θέλω να σου πω κάτι τελευταίο για να κλείσουμε έτσι λίγο πιο ευχαριστά. Τι θα ήθελες να πεις στους συμπολίτες σου που θα ήθελες να αλλάξει άμεσα? 3 πράγματα που θες να αλλάξουν χθες σε σχέση με το περιβάλλον στην Κύπρο. Εντάξει, δεν είναι μόνο για τους συμπολίτες μου στην Κύπρο, είναι για όλους τους ανθρώπους και στην Ελλάδα και δεν ξέρω αν ακούν και αν υπάρχει περίπτωση να ακούσουν από άλλες χώρες.
παιδιά, τίποτα. Να συνειδητοποιήσουμε πόσο άμεσα συνδεδεμένη είναι η ύπαρξή μας, η ανθρώπινη ύπαρξη με την υγεία του πλανήτη και με τη βιωσιμότητα του πλανήτη και όλων των ειδών, όχι μόνο του πλανήτη. Ο πλανήτης δεν είναι κάτι άειλο και κάτι αόριστο, περιλαμβάνει όλα του τα είδη. Από τότε που ο άνθρωπος άρχισε να αντιλαμβάνεται την υπέρτερη νόησή του με όρους εξουσίας και εκμετάλλευσης, έχει αρχίσει να καταστρέφει τον πλανήτη. Οπότε ας προσγειωθούμε λίγο, να καταλάβουμε ότι είμαστε κομμάτι αυτού του πλανήτη και όπως είμαστε εμείς κομμάτι είναι και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία του και με την υποβάθμιση τους ή με την εξάλειψή τους ακόμα χειρότερα διακινδυνεύουμε και την δική μας ύπαρξη. Αχ, έτσι είναι. Έτσι είναι. Μακάρι να το συνειδητοποιήσουμε όσοι δεν το έχουν καταλάβει ακόμα, ότι είναι μια λυσίδα και εμείς δεν είμαστε στο top πάνω-πάνω. Είναι ένας κύκλος, δεν είναι η πυραμίδα. Πολλές φορές απλά μιλάει το κέρδος. Δηλαδή, ξέρω και ανθρώπους που αντιλαμβάνονται χοντρικά πολύ αυτό, τις ισορροπίες, ότι οι ισορροπίες δεν είναι κάπως σταθερές, δηλαδή αλλάζουν και εύκολα, αλλά δεν τους νοιάζει και τόσο πολύ, γιατί αποτελεί κομμάτι του βιοπορισμού τους αυτή η παρέμβαση στην ισορροπία, οπότε βάζουν τα λεφτά πάνω από τα υπόλοιπα βασικά. Ναι, εγώ θα ήθελα να πω σε όλο τον κόσμο που μας ακούει ότι θα έπρεπε, πιστεύω, γνώμη μου, να είχαμε ως προτεραιότητα αυτό που είχα πει και στο πρώτο podcast, γιατί που μιλούσαμε για την οικολογία, θα έπρεπε να είχαμε ως προτεραιότητα το περιβάλλον, γιατί είμαστε κομμάτι του. Δεν είναι κάτι ξέχωρο και δευτερεύον, στον ελεύθερο μου χρόνο να θυμηθώ, να νοιαστώ. Όχι, πρέπει κάθε μέρα μέσω των πράξεών μας, το τι ψηφίζουμε, πώς ζούμε, τι τρώμε, να επιλέγουμε αυτό που κάνει καλό σε όλα τα πλάσματα και όχι μόνο να κοιτάμε την πάρτη μας. Αυτό. Συμφωνούμε απόλυτα. Αυτά. Δεν ξέρω αν θέλεις να προσθέσεις κάτι άλλο. Θέλω να πω ότι γενικά η Κύπρος, όπως είπαμε, και η Ελλάδα είναι πίσω σε κάποια ζητήματα και όπως το είπες, νομίζω και στην Ελλάδα μπορούμε να το πούμε αυτό, ότι ευτυχώς σε ορισμένα πράγματα ευτυχώς υπάρχουν κάποιοι κανόνες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά δεν τηρούνται. Αλλά τουλάχιστον υπάρχουν για να μπορούμε να έχουμε ένα πλαίσιο. Αυτό ήθελα να πω εγώ, ότι είναι σημαντικό, που δυστυχώς εκεί είναι και άλλες χώρες, δεν είναι μόνο η Ελλάδα και η Κύπρος που δεν τα τηρούν και νομίζω ότι είναι κάπως μοιρασμένο. Δηλαδή είναι οι χώρες που τα έχουν πιο οργανωμένα τα ζητήματα αυτά, όπως μπορεί να είναι το Βέλγιο, η Γερμανία, η Ολλανδία. Τυχαίες χώρες μου ήρθαν, τελείως τυχαίες. Και μετά μπορεί να είναι η Βουλγαρία, η Ελλάδα, η Κύπρος, ξέρω εγώ, μην πω κάποια άλλη, αλλά είναι κάπως μοιρασμένα νομίζω τα πράγματα. Ναι. Okay. Εντάξει, να αξιοποιούμε τα θετικά εργαλεία που μας δίνει, τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και όπως είπα και πριν στην αρχή, η προστασία του περιβάλλοντος είναι ένα από τα τομείς που μπορούμε να πατήσουμε πάνω στο ενωσιακό δίκαιο και να το κάνουμε. Είναι σημαντικό ως πολίτες να ξέρουμε, ειδικά όσοι ασχολούνται και έχουν την ευαισθησία με τα περιβαλλοντικά, πόσο σημαντικά εργαλεία μπορεί να μας δώσει το ενωσιακό δίκαιο για την προστασία του περιβάλλοντος, γιατί πατώντας πάνω σε αυτό μπορείς να ασκήσεις πίεση στην εκάστοτε κυβέρνηση. Και έχουμε δει περιπτώσεις, και κλείνω με αυτό, έχουμε δει περιπτώσεις νέων στην Ολλανδία που έχουν οδηγήσει την κυβέρνησή τους στο δικαστήριο και έχουν κερδίσει επειδή δεν έχει λάβει επαρκή μέτρα για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Έχουμε δει ΜΚΟ στην Ολλανδία. Πριν είπα Ολλανδία ή Γερμανία.
Ολλανδία. Ωραία, στη Γερμανία έχουν οδηγήσει την κυβέρνηση. Στην Ολλανδία έχουμε δει ΜΚΟ, τους Friends of the Earth Ολλανδίας, να έχουν για τον ίδιο λόγο οδηγήσει την κυβέρνηση στο δικαστήριο και να έχουν κερδίσει. Και πρόσφατα διάβαζα για κάποιες ηλικιωμένες κυρίες, που δεν θυμάμαι σε ποια χώρα ήταν, μου διαφεύγει, οι οποίες έχουν πάει δικαστικά εναντίον της κυβέρνησής τους για τον ίδιο λόγο. Γενικά, αυτό το να είμαστε ενεργοί, να ενημερωνόμαστε, να χρησιμοποιούμε τα εργαλεία που μας δίνει το κράτος, η δικαιοσύνη, για να φέρνουμε το κράτος ενώπιον των ευθυνών τους, είναι σημαντικό. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Εμείς ευχαριστούμε, είσαι υπέροχος, συνέχισε έτσι δυναμικά σε όλα αυτά που κάνεις και καταπιάνεσαι και δυστυχώς δεν προλάβαμε να τα πούμε όλα, γιατί ξέρω ότι κάνεις και ακτιβισμό και πολλά άλλα πράγματα. Και ξέρω, έτσι σε γνώρισα στο καταφύγιο του ζωγράφου, βγάζαμε μαζί βόλτα τα σκυλάκια. Θέλω να πω κάτι πριν κλείσουμε, το είχα πει και σε ένα άλλο podcast που έκανα με τον Ασβό, τώρα μου διαφεύγει το όνομά του. Ναι, ο Ασβός. Ναι, με τον Ασβό, ότι η Άννα ήταν το πρώτο άτομο που γνώρισα ερχόμενος από την Κύπρο, το οποίο ήταν χορτοφάγος, και θυμάμαι πολύ έντονα τις συζητήσεις μας που κάναμε για την χορτοφαγία, και από την Άννα επηρεάστηκα και ξεκίνησα να διαβάζω και να μελετάω για τη χορτοφαγία, και εν τέλει κατέληξα στον βιγκανισμό. Οπότε... Μια influencer. Και μάλιστα, ναι, θυμάμαι και εγώ που σου είπα, που μου λες γιατί δεν τρως, και σου λέω τώρα βγάζουμε τα σκυλάκια βόλτα, ποια διαφορά. Και θυμάμαι πόσο ανοιχτός ήσουν να τα ακούσεις, δεν ήσουν από τα αντιδραστικά άτομα που να υπερασπιστούν για το κρέας και αυτά. Ήσουν πολύ ανοιχτός να τα ακούσεις και μάλιστα έγινες και vegan πριν από μένα. Ναι. Τόσο μπροστά. Αυτά, ναι. Ωραίες εποχές. Ναι. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Συγχαρητήρια για αυτό που ξεκινήσατε. Έχω ακούσει όλα τα επεισόδια που κάνατε μέχρι σήμερα. Έχετε πιάσει πολύ ωραίες θεματικές. Keep going και ελπίζω να μεγαλώσει σύντομα πολύ το κανάλι σας. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι φαν μας και μας ακούς και που δέχτηκες σήμερα να μιλήσουμε και μας είπες τόσα πολλά πράγματα που εγώ δεν είχα ιδέα για την Κύπρο και όλα αυτά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα με κάποιο θέμα που αφορά την Κύπρο πάλι ή ό,τι θέλεις εσύ, τέλος πάντων. Είμαι στη διάθεσή σας. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.